Άλλη μια χρονιά πέρασε, ακόμη μια χρονιά ήρθε και έχουμε καινούρια κινητά Galaxy και μάλιστα νωρίτερα από όσο είχαμε συνηθίσει τα τελευταία χρόνια, με την εταιρεία να ανακοινώνει τα νέα της μοντέλα στα πλαίσια του Mobile World Congress στη Βαρκελόνη. Όπως και πέρυσι, έτσι και φέτος έχουμε δύο συσκευές, τα Galaxy S7 και Galaxy S7 Edge, με το δεύτερο να διαθέτει μεγαλύτερης διαγωνίου αλλά και κυρτή οθόνη Edge, καθώς και μεγαλύτερη μπαταρία. Και οι δύο συσκευές χαρακτηρίζονται από παρόμοια φιλοσοφία στο design και κατασκευάζονται από τα ίδια υλικά, με το ανθεκτικό γυαλί και το αλουμίνιο να κυριαρχούν. Οι δύο συσκευές μοιάζουν υπερβολικά με τα περσινά Galaxy S6 και S6 Edge, διατηρώντας σε πολύ μεγάλο ποσοστό τις βασικές αρχές του design. Εξάλλου ήταν τόσο καλός σχεδιασμός και τόσο ριζικά ανανεωμένος σε σχέση με το παρελθόν, που μάλλον δεν θα ήταν η σωστή επιλογή να αλλάξει σε τόσο σύντομο χρονικό διάστημα. Με αυτό το design άλλωστε και από πέρσι, οι νέες ναυαρχίδες της Samsung έχουν το χαρακτήρα που τους έλειπε σε σχέση με το παρελθόν, οπότε γιατί να αλλάξει. Το μόνο κακό είναι ότι όπως και με τα περσινά μοντέλα, έτσι και στη συγκεκριμένη περίπτωση οι συσκευές της εταιρείας γεμίζουν δαχτυλιές πολύ εύκολα. Οπότε, αν δεν χρησιμοποιήσετε κάποια θήκη, κάτι που θα πρέπει να λάβετε σοβαρά υπόψη σας από τη στιγμή που με εξαίρεση το πλαίσιο είναι εξ ολοκλήρου κατασκευασμένες από γυαλί, να ξέρετε ότι θα αναγκαστείτε να τις σκουπίσετε πολύ συχνά, αφού μετά από λίγες ώρες χρήσης, εφόσον δεν έχετε τη δυνατότητα να πλύνετε τα χέρια συχνά, θα γλιστρούν σε σαπούνια. Υπάρχουν βεβαίως και κάποιες μικρές διαφορές με τη Samsung να κάνει προσπάθεια να βελτιστοποιήσει το design της και έτσι η κύρια κάμερα δεν εξέχει πια και τόσο έντονα, ενώ και το κεντρικό πλήκτρο που φιλοξενεί και τον αναγνώστη δακτυλικού αποτυπώματος εξέχει λιγότερο σχέση με το παρελθόν. Μια σημαντική προσθήκη σε σχέση με τα Galaxy S6 και S6 Edge είναι ότι τα νέα S7 και S7 Edge διαθέτουν υποδοχή για κάρτα μνήμης microSD για την επέκταση του αποθηκευτικού χώρου. Και τα δύο κινητά εξοπλίζονται με εκπληκτικές οθόνες Super AMOLED ανάλυσης WQHD, δηλαδή ανάλυσης 1440x2560 pixels, ωστόσο στην περίπτωση του Galaxy S7 τα εικονοστοιχεία βρίσκονται σε πυκνότερη διάταξη, αφού η οθόνη έχει διαγώνιο 5,1 inches και μιλάμε για το εξωπραγματικό νούμερο των 577 ppi. Όχι ότι τα 534 ppi περίπου του Galaxy S7 Edge των 5,5 inch είναι λίγα, αλλά λέμε τώρα. Και στις δύο περιπτώσεις τα χρώματα είναι εντυπωσιακά, η αντίθεση κορυφαία και η φωτεινότητα βρίσκεται σε ιδιαίτερα ικανοποιητικά επίπεδα. Οπότε δεν πρόκειται να μασίσουμε τα λόγια μας και θα σας πούμε ότι πρόκειται για τις δύο καλύτερες οθόνες που έχουμε συναντήσει σε συσκευή του είδους. Με λίγα λόγια, η άποψή μας από πέρσι δεν έχει αλλάξει. Η απόδοσή τους επίσης κάτω από έντονη ηλιοφάνεια είναι αρκετά ικανοποιητική, ενώ αξίζει να αναφέρουμε ότι οι οθόνες προστατεύονται από Gorilla Glass 4. Τα χρώματα είναι και θέμα προσωπικού γούστου, οπότε η Samsung προσφέρει δυνατότητα περιορισμένου ελέγχου. Ο ήχος επίσης από το ηχείο είναι αρκετά καλός και στις δύο περιπτώσεις, αν και θα θέλαμε να ακούγεται λίγο πιο δυνατά. Και οι δύο ναυαρχίδες Samsung διαθέτουν την ίδια διάταξη πλήκτρων σχέση με το παρελθόν, η οποία θα λέγαμε ότι είναι πια κλασική. Έτσι, στα αριστερά και των δύο συσκευών βρίσκονται τα πλήκτρα αυξομοίωσης της έντασης του ήχου, ενώ δεξιά, σε αρκετά βολικό ύψος και στις δύο περιπτώσεις, βρίσκουμε το πλήκτρο ενεργοποίηση-απενεργοποίησης. Όλα τα πλήκτρα είναι μεταλλικά, με ωραία αίσθηση και επιστροφή, ενώ δεν παρατηρούνται περίεργοι ήχοι κατά τη χρήση τους. Στο πάνω μέρος και των δύο συσκευών έχουμε ένα πόρο μικροφόνου, καθώς και την διπλή συρτάρωτη υποδοχή για την κάρτα SIM, αλλά και την κάρτα microSD, χαρακτηριστικό που είχε ατυχώς επιλέξει να καταργήσει, ευτυχώς προσωρινά, στην προηγούμενη γενιά της σειράς S. Τόσο το Galaxy S7 όσο και το Galaxy S7 Edge είναι IP68 certified, και αυτό σημαίνει ότι μπορούν να επιβιώσουν κάτω από το νερό σε βάθος έως και 1,5 μέτρο για περίπου 30 λεπτά. Τόσο η υποδοχή 3,5 χιλιοστών όσο και το ηχείο ή η υποδοχή micro-USB είναι αδιάβροχα. Παρ' όλα αυτά, αν ανιχνευτεί η υγρασία στην υποδοχή micro-USB, η συσκευή δεν επιτρέπει τη φόρτισή της μέχρι να απομακρυνθεί η υγρασία από τους ακροδέκτες. Πολλοί απόρρισαν με την επιλογή της Samsung να μην εγκαταστήσει στις νέες ναυαρχίδες της υποδοχές USB Type-C. Ωστόσο, αυτή η απόφαση έχει να κάνει περισσότερο με το Gear VR και την διατήρηση της συμβατότητας με την Mobile Head Mounted Display των Samsung και Oculus παρά με οτιδήποτε άλλο. Η κάμερα, που είναι πανομοιότυπη και στις δύο συσκευές, βασίζεται σε μικρότερες ανάλυσης αισθητήρα 12 MP σε σχέση με τις περσινές ναυαρχίδες. Ωστόσο, ο μικρότερος αυτός αισθητήρας έχει μεγαλύτερα pixels, με αποτέλεσμα την καλύτερη απόδοση συνθήκες με χαμηλότερα επίπεδα φωτισμού. Γενικώς, οι φωτογραφίες είναι ελαφρώς ανώτερες των περσινών μοντέλων και χαρακτηρίζονται από εξαιρετικά υψηλά επίπεδα λεπτομέρειας, χαμηλά επίπεδα θορύβου, που γίνονται λίγο πιο έντονα σε ορισμένες περιπτώσεις συνεκτερές λήψεις, είναι φωτεινές λοιπόν και έχουν πολύ ωραία χρώματα.
Σε αυτό βοηθάει τόσο το σύστημα οπτικής σταθεροποίησης εικόνας, όσο και το διάφραγμα σύστημα φακών που υποστηρίζει f-stop 1.7, χαρίζοντας πολύ φωτεινές φωτογραφίες. Το HDR επίσης λειτουργεί αρκετά καλά, καταφέρνοντας σε συνθήκες με χαμηλά επίπεδα φωτισμού να αναδείξει λεπτομέρειες και σκοτεινά σημεία, ωστόσο παρατηρήσαμε μερικές φορές κάποια ζητήματα oversharpening και overprocessing που δεν ήταν όμως τόσο σημαντικά, αλλά είναι σίγουρο πως θα διορθωθούν. Το λογισμικό της κάμερας προσφέρει πολλές επιλογές και ρυθμίσεις για να έχετε όσο το δυνατόν περισσότερο έλεγχο πάνω στο αποτέλεσμα. Να μην ξεχάσουμε επίσης να αναφέρουμε ότι η λειτουργία αυτόματης εστίασης είναι από τις ταχύτερες που έχουμε συναντήσει σε συσκευή του είδους με σχεδόν ακαριαία συμπεριφορά. Όσον αφορά τις δυνατότητες βίντεο, και οι δύο συσκευές υποστηρίζουν λήψη βίντεο ανάλυσης 720p στα 240 fps για την εφαρμογή FE αργής κίνησης, 1080p στα 60 fps, καθώς και βίντεο ανάλυσης 260p στα 30 fps. Παρέχεται επίσης δυνατότητα χρήσης HDR. Η ποιότητα βίντεο είναι από τις καλύτερες που έχουμε συναντήσει, με εξαιρετική χρωματική απόδοση, μπόλικη λεπτομέρεια και υψηλή αντίθεση, και αναμφισβήτητα θα μείνετε πολύ ευχαριστημένοι. Όσον αφορά στην εμπρόστια κάμερα, που εφοδιάζεται με αισθητήρα 5 MP, θα μείνετε επίσης αρκετά ικανοποιημένοι από τις selfies και την απόδοσή της, ακόμα και σε συνθήκες με χαμηλά επίπεδα φωτισμού, χάρη στο διάφραγμα f-stop 1.7 και την λειτουργία Auto HDR. Ο αισθητήρας δαχτυλικών αποτυπωμάτων που βρίσκεται στο κεντρικό πλήκτρο στην πρόσωψη είναι ιδιαίτερα αποτελεσματικός και γρήγορος, ενώ η ρυθμίσή του είναι αρκετά απλή διαδικασία, αν και λιγότερο γρήγορη σχέση με αυτά που συναντούμε στις συσκευές Nexus ή στην περίπτωση των τελευταίων κινητών της Huawei, και βεβαίως σχέση με τις συσκευές της Apple. Από άποψη χαρακτηριστικών, και οι δύο συσκευές θα κυκλοφορήσουν σε εκδόσεις με το οκταπύρινο Exynos 8890 System on Chip ή το τετραπύρινο Qualcomm Snapdragon 820. Θα προτιμούσαμε την έκδοση με το Snapdragon και τον custom επεξεργαστή Creo και την εξαιρετική GPU Adreno 530, ωστόσο σχεδόν το ίδιο εντυπωσιακή είναι και η έκδοση με τον Exynos, οπότε δεν έχουμε ιδιαίτερα παράπονα. Η έκδοση με το Snapdragon γνωρίζουμε ότι κυκλοφόρησε μόνο στη ΣΥΠΑ, οπότε δεν μπορεί να γίνουν και πολλά πράγματα. Η μνήμη σε όλες τις περιπτώσεις έχει μέγεθος 4 GB, ενώ ο αποθηκευτικός χώρος μπορεί να έχει μέγεθος 32 GB ή 64 GB, και όπως αναφέραμε είναι επεκτάσιμος. Σε όλες τις περιπτώσεις, οι συσκευές εξοπλίζονται με Wi-Fi 802.11 ABGNAC, με GPS, με NFC και Wi-Fi Direct, Wi-Fi Hotspot, υπάρχει Bluetooth 4.2, ωστόσο δεν υπάρχει ραδιόφωνο και απουσιάζει ο IR Blaster. Επίσης, υποστηρίζεται ασύρματη φόρτιση, κάτι ιδιαίτερα σημαντικό, αλλά και ταχεία φόρτιση. Να αναφέρουμε ότι στο πίσω μέρος κάτω από το LED Flash υπάρχει και ο κλασικός αισθητήρας μέτρησης καρδιακών παλμών, ο οποίος συνεργάζεται τόσο με την εφαρμογή S-Health της Samsung, όσο και με third-party εφαρμογές που έχουν στόχο να βοηθήσουν τον χρήστη να βγάλει αποτελεσματικά το πρόγραμμά του στην γυμναστική, να βελτιώσει τη φυσική του κατάσταση ή ακόμα και τις συνήθειές του στον ύπνο. Δυστυχώς δεν παρατηρήσαμε να έχει βελτιωθεί και συνεχίζει να μην προσφέρει σταθερές μετρήσεις, ακόμα και όταν οι μετρήσεις γίνονται back-to-back. Όσον αφορά στην μπαταρία, το Galaxy S7 διαθέτει μπαταρία με χωρητικότητα 3.000 mAh και το Galaxy S7 Edge διαθέτει μπαταρία με χωρητικότητα 3.600 mAh. Το πρώτο προσφέρει αυτονομία μιας μέρας, ενώ το δεύτερο περίπου μια μισή μέρα, με το χαρακτηριστικό Always On να επηρεάζει ελαφρώς την εμπειρία χρήσης. Αν το απενεργοποιήσετε, η αυτονομία θα αυξηθεί για κάποιες ώρες, οπότε καλό θα ήταν να ζυγίσετε τις ανάγκες και τις προτεραιότητές σας. Το χαρακτηριστικό Always On, σύμφωνα με τη Samsung, καταλαβαίνει περίπου 1% από τη ζωή της μπαταρίας ανά ώρα. Το χαρακτηριστικό δείχνει την ώρα και την ημερομηνία, καθώς και διάφορες ειδοποιήσεις, και μπορεί να παραμετροποιηθεί σε κάποιο βαθμό επιλέγοντας διάφορες προσώψεις. Το Galaxy S7 Edge ξεχωρίζει από το απλό Galaxy S7 επειδή διαθέτει μεγαλύτερη αλλά και κυρτή οθόνη Super AMOLED 5,5 ιντσών, η οποία τυλίγεται και από τις δύο πλευρές συσκευής, προσφέροντας επιπλέον λειτουργικότητα αλλά και μια ανεπαίσθητη αίσθηση ότι υπάρχει μια επιπλέον διάσταση. Πέρα από την εξαιρετική θέαση, ο χρήστης, χάρη στην οθόνη του Galaxy S7 Edge, απολαμβάνει πλέον λειτουργικότητα και έτσι με ένα απλό swipe προς τα αριστερά έχει πρόσβαση σε νέα και ειδήσεις, σε αγαπημένες του εφαρμογές, σε συγκεκριμένα tasks που μπορεί να ρυθμίσει, καθώς και στις αγαπημένες του επαφές. Το λογισμικό και στις δύο περιπτώσεις βασίζεται στο Android 6.0.1 Marshmallow, πάνω από το οποίο η Samsung έχει περάσει το δικό της περιβάλλον χρήσης TouchWiz, που σε άλλους αρέσει και σε άλλους δεν αρέσει. Αριστερά το κεντρικό πλήκτρο για την επιστροφή στη home screen, έχουμε τον app switcher και δεξιά το πλήκτρο back. Με swipe από τα αριστερά προς τα δεξιά από τη home screen, εφόσον το θέλετε μπορείτε να έχετε πρόσβαση σε τελευταίες ειδήσεις και νέα. Με swipe από πάνω προς τα κάτω στην κορυφή της οθόνης έχουμε την περιοχή με τις ειδοποιήσεις και τα διάφορα toggles που μπορείτε να ρυθμίσετε όπως επιθυμείτε.
Εδώ έχετε τις διάφορες συντομεύσεις για τις εφαρμογές σας, ωστόσο δεν απουσιάζει και το κλασικό App Drawer με τις εφαρμογές να μπορούν να τοποθετηθούν σε αλφαβητική σειρά. Στη συσκευή θα βρείτε αρκετές προεγκατεστημένες εφαρμογές, ανάμεσα στις οποίες θα βρείτε εφαρμογές της Microsoft με σπουδαιότερες εφαρμογές Office, το Skype καθώς και το OneDrive, θα βρείτε εφαρμογές της Google όπως τα Drive Photos και Hangouts, καθώς και εφαρμογές της Samsung όπως είναι η S-Health, S-Planner και άλλες. Με παρατεταμένο πάτημα στην home screen μπορείτε να αφαιρέσετε ή να προσθέσετε οθόνες, να αλλάξετε wallpaper ή theme ή ακόμα και να αλλάξετε το πλέγμα των εφαρμογών. Υποστηρίζονται split screen mode και floating windows, ωστόσο ένα ιδιαίτερα ενδιαφέρον και νέο χαρακτηριστικό είναι ο Game Launcher. Μια νέα υπηρεσία που τοποθετεί τα παιχνίδια σας σε ένα μέρος και προσφέρει 3-4 ωραίες δυνατότητες. Η μία έχει σχέση με την κατανάλωση, η δεύτερη έχει σχέση με τις ειδοποιήσεις και η τρίτη έχει σχέση με τον έλεγχο. Πιο συγκεκριμένα προσφέρονται δύο power saving modes. Το Save Power που περιορίζει το frame rate στα 30 fps από τα 60 fps, χαμηλώνοντας παράλληλα την ανάλυση, και το Save Maximum Power που χαμηλώνει ακόμα περισσότερο την ανάλυση για να εξοικονομηθεί η ενέργεια. Η δεύτερη δυνατότητα επιτρέπει στο χρήστη να απενεργοποιήσει όλες τις ειδοποιήσεις κατά τη διάρκεια του gaming, ενώ η τρίτη εμφανίζει ορισμένα εικονικά πλήκτρα στην οθόνη πάνω από το παιχνίδι που επιτρέπει στο χρήστη να απενεργοποιήσει τις ειδοποιήσεις, να πάρει κάποιο screenshot, να κλειδώσει τα capacitive πλήκτρα ή να πραγματοποιήσει εγγραφή του παιχνιδιού και άλλα. Στην περιοχή των ρυθμίσεων θα βρείτε ένα σωρό από ρυθμίσεις που έχουν να κάνουν με την οθόνη, με τον ήχο, με την εμφάνιση, με τα διάφορα περιφερειακά, με λειτουργίες, με τις ειδοποιήσεις, με την ασφάλεια ή που έχουν σχέση με την κατανάλωση. Ο κατάλογος των ρυθμίσεων, που δεν έχει αλλάξει και πολύ σε σχέση με τα Galaxy S6 και S6 Edge, είναι απλώς πλήρης. Συνολικά η απόδοση των δύο συσκευών ήταν εξαιρετική σε όλες τις περιπτώσεις, στο λειτουργικό σύστημα, στην αναπαραγωγή βίντεο ή στο gaming και βεβαίως στην πλοήγηση στο ίντερνετ. Τόσο το Samsung Galaxy S7 όσο και το Galaxy S7 Edge απέδειξαν σε εμάς ότι είναι δύο από τις καλύτερες συσκευές στον κόσμο αυτή την περίοδο. Δυστυχώς είναι ακριβές, οπότε όσοι τις έχετε βάλει στο μάτι δεν θα ήταν κακό να κάνετε υπομονή 2-3 μήνες. Σε κάθε περίπτωση, αργά ή γρήγορα θα τις ευχαριστηθείτε.